τον κύριο Σταγιά να το δούμε. Καλημέρα κύριε Στάι. Καλημέρα. Και δίπλα βλέπουμε την κύριο, γιατί σήμερα είναι Παγκόσμια Μέρα του Πιτόγυρου, Γιώργο. Αυτό το πιτόγυρο. Ναι, 8 Μαΐου. Κάτσε ρε πείτε μας, ρε παιδιά. Προσπαθούν να την κάνουν μέρα. Εντάξει. Και εμείς την έχουμε ήδη υιοθετήσει. Πιτόγυρο, πώς θα έχεις φάει στη ζωή σου? Πολλές φορές. Μα γι' αυτό σου λέω, υπάρχει κανείς στην Ελλάδα που δεν τρώει ένα πιτόγυρο και νιώθει? Τώρα αυτό πρέπει σημαίνει ότι πρέπει να το κάνουμε Παγκόσμια Μέρα. Γιατί δεν μας εσύ, Αντώνη, πώς το σκέφτεσαι? Αντωνία, πες μας. Το γιορτάζουμε καθημερινά σε στιγμές αδυναμίας. Είναι το πιο υγιεινό junk food, οπότε αυτόματα μπορούμε να το κάνουμε να το περάσουμε παγκόσμια, όπως έχουν Παγκόσμια Μέρα μπριζόλας οι Αμερικάνοι. Έτσι. Γιατί να μην διαφημίσουμε και τη Θεσσαλονίκη που είναι διάσημη για τα πιτόγυρά της. Συνυπογράφει. Η Ελλάδα. Πάντως, εγώ βλέπω ότι όσο περνάνε τα χρόνια, αναπτύσσεται αυτό το πράγμα, αντί να μειώνεται. Βέβαια. Όποιος έχει χέρια τρώει πιτόγυρο, λογικό δεν είναι? Βέβαια. Λοιπόν, αναπτύσσεται, γεμίζουν μαγαζιά παντού. Δεν ξέρουν όλοι να κάνουν καλό πιτόγυρο. Να το ξέρεις. Φυσικά, εκεί είναι το θέμα. Δεν ξέρουν όλοι. Είναι και μερικές φορές που έχουμε φάει χάλια, ας πούμε. Εντάξει, άμα το βάζεις μέσα, βάζεις και τα τζατζίκια και τις πατάτες και τα καρδίδια. Χωρίς αυτό δεν γίνεται. Άμα τα βάλεις όλα αυτά μαζί. Όχι, εντάξει, δεν μου λες. Στη Θεσσαλονίκη και τι θα κάνετε, κάνετε εκδήλωση τώρα, κάνετε κάτι? Θα μαζευτούμε στην πλατεία Αριστοτέλους την Κυριακή 2 με 3 η ώρα για να βγούμε μια ομαδική φωτογραφία όλοι οι φίλοι του πιτόγυρου. Όσοι πιστοί προσέδρουν. Και είστε σύλλογος, ας πούμε, ή σαν ομάδα. Ξεκίνησε στην αρχή για πλάκα στο Facebook. Δεν σε βλέπω ολόκληρο. Πάντως αυτό ήθελα να πω, ότι από ό,τι φαίνεται δεν έχει. Για σήκω πάνω λίγο να σε δούμε. Για σήκω να σε δούμε. Σε βλέπω. Εντάξει, ο πιτόγυρος έχει αφήσει τα ιδέα. Έχει κάνει τη δουλειά. Ήμασταν έτοιμοι να πούμε ότι είσαι στυλάκι, αλλά... Σαν δοκιμαστής χρόνια, δοκιμαστής. Μια χαρά, μια χαρά. Εμπειρία από και γνώση. Ρε εσύ, να σου πω κάτι. Πρέπει όμως, παιδιά, να διεκδικήσουμε κάτι εμείς οι φίλοι του Πιτόγυρου, γιατί γράψε με αυτή τη στιγμή. Έτσι, γράψε με Και εμένα, και εμένα. Ωραία. Αυτός τώρα δεν του ξεψε, αφού το βλέπεις είναι αδύνατος. Δεν έχει σημασία, εγώ θα βλέπω. Ναι, όσοι ανήκουν στο κλαμπ. Εγώ θα βάζω τα λόγια, και εσύ τις πλάκες. Λοιπόν, Αντώνη, πρέπει να διεκδικήσουμε το εξής. Το Πιτόγυρο, ο γύρος να φτιάχνεται στην Ελλάδα. Να τη φτιάχνει ο ιδιοκτήτης. Αυτά που φέρνουν από το εξωτερικό έτοιμα. Όχι, τσίτικα χάνουν την ύλη τους. Αλλά σιγά σιγά επεκτείνεται πολύ δυστυχώς αυτό το πράγμα και δεν ξέρουμε και τι τρώμε. Να σου πω το μυστικό του καλού πιτόγυρου. Ποιο είναι? Όπως και στα ποτά, ο καθένας έχει τα γούστα του. Γι' αυτό υπάρχουν και πάρα πολλές σαλάτες, πάρα πολλά είδη. Τα κάνουν άλλοι με τορτίγια, άλλοι με ψωμάκι, άλλοι με πίτα. Αυτό είναι βοδινό, είναι χοιρινό, τι είναι? Είναι χοιρινό. Άρα να βάλουμε και λίγο λαιμό μέσα. Λαιμό. Μπορούν και κάποιες διαφορετικές θερίες. Και λαιμό. Ναι, με τα πάντα. Λοιπόν, απλά τα πιο γευστικά είναι τα θεσσαλονικιώτικα, γιατί είναι και το μέγεθος που μετράει. Εννοείται. Συν της άλλης. Στον Πιτόγυρο το μέγεθος μετράει. Να τα λέμε και αυτά, ναι. Έτσι. Και ειδικά στη Θεσσαλονίκη το μέγεθος μετράει. Και στη Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, καλημέρα. Κάτσε να πες μας πότε, 2 με 3, πότε? 2 με 3 στην πλατεία Αριστοτέλους. Την Κυριακή. Την Κυριακή, τώρα που είναι και ανοιχτά η αγορά. Ωραία, έκλεισε. Λοιπόν, καλημέρα. Άντε, καλημέρα. Λοιπόν, αύριο πάλι. Πρώτα ο Θεός. Πρώτα ο Θεός. Άντε, πάμε.